Ο τρόπος εκδήλωσης των προσβολών πανικού είναι συγκεκριμένος. Κάθε φορά που ερχόμαστε αντιμέτωποι με απειλητικές καταστάσεις, ενεργοποιούνται δύο βασικοί βιολογικοί μηχανισμοί. Η διαδικασία της φυγής ή η διαδικασία της μάχης για την αντιμετώπιση του κινδύνου. Σε αυτές τις συνθήκες, ο εγκέφαλος κινητοποιεί το συμπαθητικό νευρικό σύστημα, προκαλώντας έκρηση αδρεναλίνης, αντίδραση που επιφέρει έντονο αίσθημα έξαυσης. Οι χτύποι της καρδιάς αυξάνονται για να τροφοδοτήσουν με οξυγόνο τους ιστούς. Ο ρυθμός της αναπνοής γίνεται πιο έντονος για να καλύψει τις ανάγκες του οργανισμού σε οξυγόνο, με αποτέλεσμα την εμφάνιση ζάλης, δύσπνοιας και πόνου στο στήθος. Οι κόρες των ματιών διαστέλλονται για να εντοπίσουν πιο εύκολα τον κίνδυνο. Το πεπτικό σύστημα υπολειτουργεί για να παρέχει αίμα στους μυς, αντίδραση η οποία καταλήγει σε ναυτία. Το μυϊκό σύστημα είναι διεγερμένο γιατί προετοιμάζει το άτομο για τη φυγή, ενώ οι σκέψεις είναι εστιασμένες στη διερεύνηση του κινδύνου. Μέσω αυτής της διαδικασίας, το άτομο αντιμετωπίζει αποτελεσματικά το κίνδυνο. Όταν όμως η διαδικασία αντιμετώπισης του κινδύνου συμβαίνει σε καταστάσεις τις οποίες δεν είναι απειλητικές, αλλά το άτομο αντιλαμβάνεται αυτές ότι είναι, τα συμπτώματα που εμφανίζονται προκαλούν έντονη δυσφορία, η οποία καταλήγει σε κρίση πανικού εξαιτίας του φόβου που νιώθει ο άνθρωπος. Ο φόβος θέτει σε λειτουργία την διαδικασία αντιμετώπισης του κινδύνου, με αποτέλεσμα τα σωματικά συμπτώματα να αυξάνονται και να προκαλείται στο άτομο η σκέψη ότι θα συμβεί κάτι κακό. Με αυτόν τον τρόπο εξελίσσεται ο φαύλος κύκλος που προκαλεί και συντηρεί τις κρίσεις πανικού.